Υπάρχει ισότητα σε πολλά επίπεδα νομοθετικά κατοχυρωμένη. Όμως, επειδή το πατριαρχικό μοντέλο, ο έλεγχος των ανδρών στην πολιτική εξουσία είναι βαθιά ριζωμένος. Γιατί όμως μιλάς για ισότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών? Εγώ νομίζω ότι έχει ξεπεραστεί αυτό. Δεν τίθεται θέμα ισότητας για τον απλούστατο λόγο ότι οι γυναίκες έχουν περισσότερα δικαιώματα από τους άντρες. Όχι, δεν είναι έτσι, Δημήτρη. Αν φτάσαμε για μια ακόμα. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η γυναίκα έχει κατακτήσει ισότιμη θέση στην πολιτική, ισότιμη θέση στην απασχόληση. Εδώ πρόεδρος της Βουλής και πρόεδρος κόμματος είναι η Αννίτα Δημητρίου. Άρα καταρρίπτεται αυτό που λες. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πλήξεις μια γυναίκα υποψήφια και ικανή χρησιμοποιώντας και λάσπη. Η λάσπη για την ηθική μιας γυναίκας είναι το πιο εύκολο πράγμα να πιάσει στην κοινωνία. Ασχετά είναι η γυναίκα όμως. Ναι, δεν θέλω έναν άντρα του. Θέλω το πατριαρχικό, ότι η γυναίκα είναι γλάστρα και να την έχουμε να δείχνει και γλάστρα. Που είναι άδικο. Η ίδια δίνει το δικαίωμα. Ναι, είναι άδικο, αλλά αισθάνομαι ότι μπήκαμε στην εποχή που οι γυναίκες χρησιμοποιούνται από τα κόμματα. Χρησιμοποίησες σε το ΑΚΕΛ που ήσουν υποψήφια του στις βουλευτικές, ναι ή όχι? Είναι στο έλεος του Θεού η μονογονή? Ναι, όπως το είπες, είναι στο έλεος του Θεού. Αν όμως συμβιώνει με έναν άτομο άνεργο ή λείπει ελάχιστο εγκυμμένο ή πιάνει 1.000 ευρώ το μήνα, ενάρτης και εσύ να τους τιμωρήσεις. Το πιο τραγικό για τις εξαγγελίες του Προέδρου Χριστοδουλίδη. Το εξήγηλε επίσημα την 8η του Μάρτη στο Προεδρικό Μέγαρο. Ενώπιον της συγκέντρωσης που έκαμε των γυναικών και ήταν ένα από τα μέτρα τάχα προς τους μονογονιούς ότι θα διαγράψω αυτήν την πρόνοια από τον νόμο. Έχει από τον Μάρτιν πέρσι, επέρασε και 8η του Μάρτη του 25, μπαίνουμε στον 13ο μήνα. Και ήρθαν και είπαν τα επεξεργαζόμαστε οικονομικά. Μα καλά, έκαμε την εξαγγελία ο πρόεδρος ότι να το κόψει αυτήν την πρόνοια ως θέμα αρχής. Και έρχεσαι να το μελετήσεις εκ των υστέρων. Και τι μας λένε τώρα? Να το κάνουν το νομοσχέδιο. Ακόμα δεν κατατέθηκε καν στη Βουλή 2 γραμμές. Αλλά με τη συμβίωση δεν θα χάνουν το επίδομα. Αλλά αν αποκτήσουν άλλον παιδάκι, τότε θα τους κόφει το επίδομα. Ότι 164.000 συμπολίτες μας ζουν με τον κίνδυνο της φτώχειας. Ήσασταν και παρούσες στο δικαστήριο. Είχαμε πρόσφατα την απόφαση του ΕΔΑΔ, του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, για το βιασμό της Αγγλίδας από τους Ισραηλινούς. Εκείνη η υπόθεση που πιστεύω όλοι θυμάστε. Πολύκροτη. Ναι, πολύκροτη όπως το είπες. Τελικά τι έγινε? Και από αυτήν την ιστορία τι έλαμψε? Από θύμα βιασμού μετατράπηκε σε κατηγορούμενη για ψευδή κατάθεση. Αφού της απόσπασαν μια κατάθεση την οποία παρουσίασαν ως θεληματική, έγινε δίκη εντός δίκης και η κοπέλα προσπάθησε να πει ότι δεν ήταν θεληματική εκείνη η κατάθεση της, δεν είχε τη βοήθεια μεταφραστή, δικηγόρου, η αστυνομία παραβίασε τις υποχρεώσεις της να της φέρει μεταφραστή, να έχει επιλογή δικηγόρου να την προστατεύσει. Το απέρριψε το δικαστήριο την υπεράσπιση αυτή και δέχτηκε ότι ήταν θεληματική η κατάθεση. Η κοπέλα μετά ζήτησε από το Γενικό Εισαγγελέα, αφού απαλλάχτηκα από το ότι έδωσα ψευδή κατάθεση, και ήταν φανερό ότι ήταν υποπίεση που έδωσε εκείνη την κατάθεση, ότι είπα ψέματα, εκάλεσε τον Γενικό Εισαγγελέα να συνεχίσει την ανάκριση και της καταγγελίας της για το βιασμό. Και ο Γενικός Εισαγγελέας απάντησε ότι δεν υπάρχει επαρκής μαρτυρία. Και η κοπέλα προσέφυγε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το οποίο εξέδωσε την απόφαση του πριν έναν περίπου μήνα. Αποσιωπήθηκε και αυτό, το οποίο εκατακεράβνωσε την Κυπριακή Δημοκρατία. Ποιος ήταν η εισαγγελέας του? Hakuna, Hakuna, Hakuna Matata, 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 Matata. Hakuna, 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 Hakuna Matata, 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 Matata. Hakuna, Hakuna Matata. Stop. Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στο σημερινό μας podcast. Η Αργεντούλα Ιωάννου, που είναι η σημερινή μας καλεσμένη, είναι ένας άνθρωπος, μια γυναίκα πάρα πολύ δραστήρια. Για όσους δεν τη γνωρίζετε, αλλά και αυτοί που τη γνωρίζετε,
δεν νομίζω να ξέρετε σε πόσα πράγματα είναι αναμεμειγμένη, με πόσα πράγματα ασχολείται. Είναι λοιπόν μια πολύ δυναμική γυναίκα και ένας άνθρωπος δικηγόρος στο επάγγελμα, ο οποίος δεν βάζει νερό στο κρασί του, τα λέει κοφτά και τρικομήτικα, μεταξύ πολλών, διότι να φάω 5 λεπτά να πω που είναι εμπειμένη και με τι ασχολείται. Είναι πρόεδρος του Παγκυπρίου Συνδέσμου Μονογονεϊκών Οικογενειών. Είναι μέλος του δικτύου ενάντια στη βία κατά των γυναικών, του κινήματος ενάντια στις εκποιήσεις και πολλά άλλα. Αργεντούλα μου, καλώς όρισες. Δημητρή, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Αλλά δεν ξέρω αν στη σημερινή κοινωνία είναι καλά λόγια να λες σε μια γυναίκα είναι δυναμική. Γιατί κυκλοφορεί έτσι ως κίνδυνος σε μια γυναίκα. Είναι μεγάλη η αντίδραση που βρίσκει να χαρακτηρίζεται ως δυναμική. Εμένα μου αρέσουν οι δυναμικές γυναίκες. Εντάξει. Και αν αυτό εξυπακούει και επικινδυνότητα, μ' αρέσει 2 φορές. Ναι, σε σένα ναι, γιατί είσαι ένας εξαίρετος δημοσιογράφος, είσαι ανοιχτό πνεύμα, μπορείς να αποδεχτείς. Έχει που τους ενοχλεί. Ζούμε σε μια πατριαρχική κοινωνία, η οποία εκεί όπου κυκλοφορεί μια γυναίκα ως κίνδυνος οικειοποίησης της ανδρικής εξουσίας και διεκδίκησης λόγου, δεν τη βλέπουν και με το καλύτερο μάτι. Είναι πάρα πολύ εύκολα στόχος είτε χλευασμού είτε ενός είδους πολέμου. Δεν είναι εύκολα ανεχτό. Ήθελα απλά να σου πω ότι παρόλο ότι παραμένω δικηγόρος για 35 τόσα χρόνια, επειδή ακριβώς το δικηγορικό επάγγελμα το ζω ως λειτουργήμα και με αυτόν τον τρόπο το ασκώ κιόλας, γιατί επειδή αγαπώ τη δουλειά μου, παλεύω τις υποθέσεις εκεί που ιδιαίτερα νιώθω ότι ο πελάτης έχει δίκαιο, είναι θέμα ανθρωπίνου δικαιώματος. Αυτή όμως η αίσθηση μου της δικαιοσύνης, η υψηλή αίσθηση δικαιοσύνης, με οδήγησε να αισθάνομαι την ανάγκη να συμμετέχω και ενεργά στην κοινωνία, διεκδικώντας καλύτερη ζωή για τους συμπολίτες μας. Παλεύω ιδιαίτερα σε γυναικεία κινήματα, γιατί θεωρώ ότι οι γυναίκες είναι θύματα διακρίσεων, βίας. Χρειάζεται να κατακτήσουμε και να τις δώσουμε τη θέση που τις αρμόζει στην κοινωνία, που ακόμη δεν τις δώσαμε. Και να σου πω ότι πριν 2 χρόνια ανέλαβα επίσης και ως πρόεδρος της Επιτροπής Ισότητας του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου. Του δικηγορικού, μάλιστα. Γιατί θεωρώ ότι και οι θεσμοί και αυτοί που διαμορφώνουν νομοθεσίες, που εφαρμόζουν νομοθεσίες, που είναι το καθήκον του δικηγορικού επαγγέλματος, οφείλουμε επίσης να δώσουμε προς την κοινωνία αυτό που τις οφείλουμε. Έχουμε κοινωνικό χρέος να αλλάξουμε νομοθεσίες, να ευαισθητοποιηθούμε οι ίδιοι οι δικηγόροι. Δεν είναι μόνο προς την κοινωνία, δεν είναι μόνο προς τις κυβερνήσεις που πρέπει να διεκδικούμε. Και έτσι είναι και αυτό ένα νέο βήμα συμμετοχής, το οποίο πιστεύω ότι κάνει σημαντικά βήματα η Επιτροπή αυτή. Γιατί όμως μιλάς για ισότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών? Εγώ νομίζω ότι έχει ξεπεραστεί αυτό. Δεν τίθεται θέμα ισότητας, για τον απλούστατο λόγο ότι οι γυναίκες έχουν περισσότερα δικαιώματα από τους άντρες. Όχι, δεν είναι έτσι, Δημήτρη. Αν φτάσαμε και ακόμα. Όχι, δεν είναι έτσι. Να σου πω, αυτό το οποίο έχουμε κερδίσει και πρέπει να το αναγνωρίσουμε είναι ότι νομοθετικά κάποιος θα σου πει, μα υπάρχει ισότητα. Οι νομοθεσίες έχουν εξυγχρονιστεί, έχουμε εναρμονιστεί με το ευρωπαϊκό κεκτημένο, ισότητα στην απασχόληση, απαγορεύεται ο σεξιστικός λόγος και θα επανέλθουμε σε αυτόν που γνωρίζουμε τι έγινε πριν μερικούς μήνες με εκπομπές. Υπάρχει ισότητα σε πολλά επίπεδα νομοθετικά κατοχυρωμένη. Όμως, επειδή το πατριαρχικό μοντέλο, ο έλεγχος των ανδρών στην πολιτική εξουσία είναι βαθιά ριζωμένος,
δεν μπορούμε να πούμε ότι η γυναίκα έχει κατακτήσει ισότιμη θέση στην πολιτική, ισότιμη θέση στην απασχόληση. Εδώ πρόεδρος της Βουλής και πρόεδρος κόμματος είναι η Αννίτα Δημητρίου. Άρα καταρρίπτεται αυτό που λες. Όχι, δεν καταρρίπτεται. Να σου εξηγήσω γιατί. Επειδή έβαλαμε μια γυναίκα πρόεδρο της Βουλής, επειδή έβαλαμε μια γυναίκα πρόεδρο της Βουλής, πρόεδρο κόμματος, σημαίνει ότι είναι πολλά σπουδαία ή θα αναμέναμε να είναι πολλά σπουδαία επειδή είναι γυναίκα. Ναι, πρώτα να πω ότι. Και μέχρι στιγμής, αν με ρωτάς, δεν έκαμε και τίποτε σπουδαίων. Ναι, Δημήτρη, να πω κάτι. Ανίτα, με όλη μου την αγάπη. Πρώτα να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν γυναίκες στα ψηλότερα δώματα των θεσμών, πρόεδρος της Δημοκρατίας, πρόεδρος της Βουλής, Γενικός Εισαγγελέας, γιατί χτίζουμε έναν καινούριο. Είχαμε και υποψήφιες προέδρους, είχαμε και έχουμε υπουργούς. Δεν είχαμε υποψήφιες προέδρους, δεν θυμάμαι να είχαμε. Υποψήφιες γυναίκες. Η Ελένη Θεοχάρους. Ναι, εντάξει, χωρίς δυνατότητα εκλογής. Ενώ δεν ήταν υποψήφια με δυνατότητα εκλογής. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το ότι υπάρχουν γυναίκες στα κορυφαία αξιώματα όπως και η Αννίτα Δημητρίου. Πλην όμως δεν λύνουμε το πρόβλημα. Εάν πάρουμε τις κεντρικές επιτροπές των κομμάτων, θα δούμε ότι δεν είναι ισότιμη η συμμετοχή ανδρών και γυναικών. Εάν πάρουμε τα ψηφοδέλτια των βουλευτικών εκλογών, Δημήτρη, αν δεν πιέσουν τα κόμματα που άρχισαν τα τελευταία χρόνια και πιέζουν να έχουν έστω 25-30% γυναίκες, μπορεί και να είχαμε μία στις 10 γυναίκες υποψήφιες. Και τι γίνεται. Μήπως δείχνουν ενδιαφέρον οι ίδιες οι γυναίκες. Όχι, οι γυναίκες. Και οι γυναίκες επίσης, με συγχωρείς. Ναι, δεν ψηφίζουν γυναίκες. Θέλω να πω ακόμα κάτι. Ναι. Στην κριτική σου που κάνεις ότι ναι, είναι η Αννίτα πρόεδρος της Βουλής, αλλά δεν είδαμε και τίποτε. Για κανέναν άλλον πρόεδρο της Βουλής, που η Αννίτα είναι και μια νεαρή πολιτικός. Δεν θυμάμαι να δέχτηκε τα πειρά που δέχεται η Αννίτα. Εγώ ανήκω σε άλλον ιδεολογικό χώρο από την Αννίτα. Αισθάνομαι όμως ότι η Αννίτα υφίσταται και μια κριτική σεξιστική. Και τι φορά και τι δεν φορά. Και αν εξαθούν το μαλλί της, επειδή εξαθεί μπορεί να είναι χαζή. Γιατί σεξιστική, είναι μια πανέμορφη γυναίκα. Ναι, δέχεται όμως σεξιστική κριτική. Γιατί δεν είμαστε συνηθισμένοι να έχουμε γυναίκες σε ψηλά αξιώματα. Και αυτό που λέει, γιατί δεν είναι οι γυναίκες υποψήφιες, μήπως δεν θέλουν. Δεν τις αφήνουμε να θέλουν. Όταν η γυναίκα είναι φορτωμένη παραδοσιακά με τον ρόλο του μεγαλώματος των παιδιών, αν πάει στη δουλειά της δεν θα διεκδικήσει καριέρα γιατί πρέπει να έρθει σπίτι να φτιάξει και τα φαγητά και να ετοιμάσει. Έχει διπλή βάρδια η γυναίκα σε ευθύνες. Τριπλή, μη σου πω. Και τριπλή. Άρα δεν είναι μες στο εύκολες επιλογές της να πει ας έχω και πολιτική συμμετοχή. Πρώτα πρέπει να είναι αποδεκτό από τον άντρα της ότι θα το κάνει αυτό. Αν της πει ο άντρας της κάτσε κάτω και συμμετέχω εγώ, είναι αναγκαία συμμετέχει και εσύ. Ακόμα και αν συμμετέχει ο άντρας της, συνήθως η γυναίκα είναι αυτή που μένει πίσω. Μπορούμε να φανταστούμε μια γυναίκα που να είναι ικανή, αλλά ο άντρας της επειδή ανασχολείται με την πολιτική ζωή δεν συμμετέχει, ασφαλώς και να της πει κάτσε κάτω. Εγώ μπορούσα να της πω της γυναίκας μου κάμε ασχολήθου, φτιάσε ράνε και να μείνω να κάνω εγώ τις δουλειές. Εντάξει, εσύ μπορεί να είσαι προχωρημένος, αλλά. Βολεύκει με κιόλας. Μπορεί να είσαι η εξαίρεση. Ωραία φάση, ρε παιδιά. Ναι. Δημήτρη, μπορεί να είσαι η εξαίρεση. Αν είσαι. Να με πείσεις στην πορεία να είσαι, αλλά δεν είσαι το μοντέλο που κυριαρχεί στην κοινωνία. Δύσκολο να κάτσω εγώ, εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι το μοντέλο που κυριαρχεί στην κοινωνία. Αλλά θα μπορούσα να το αποδεχτώ, ναι, δηλαδή. Αν έχεις αυτά τα όνειρα, αυτές τις ανησυχίες, τις δυνατότητες, τις ικανότητες. Ναι. Κάμε το ρε παιδί μου, και αν οι δικές μου υποχρεώσεις είναι τέτοιες που να είμαι παραπάνω εγώ στο σπίτι κλπ. Ναι. Αλλά με τις δικές σου δραστηριότητες για να δούμε από εδώ και πέρα αν το κάνεις. Αλλά να σου πω και κάτι, εγώ που ζω και το δικηγορικό επάγγελμα και το έχω ζήσει από το 86 που αποφοίτησα στο πανεπιστήμιο, με πάρα πολύ δυσκολία εγώ ανοίξα γραφείο και κρατήθηκα ως ελεύθερος επαγγελματίας, και γιατί είχα και στήριξη του πρώην σύζυγου μου. Πάρα πολύ στήριξη. Δεν μου είπε ούτε στιγμή αν εγώ χρειάζεται το Σαββατοκυριακό να εργαστώ. Όχι, θα έχουμε αυτή την κοινωνική υποχρέωση και δεν μπορείς να πάει στο γραφείο να δουλέψεις. Ναι. Αντίθετα ήταν αποενοχοποιημένος ότι δεν πειράζει να πάω εγώ με τα μωρά. Εγώ έχω παρακολουθήσει την πορεία όμως πολλών συμφοιτητριών μου γυναικών που ξεκινήσαμε
Μπορεί να ήταν και καλύτερες μου στο πανεπιστήμιο. Και στην πορεία επέλεξαν, αφού και ο άντρας εργάζεται σκληρά, ας μην ανοίξω εγώ γραφείο τώρα να βάλω αυτόν τον πελά στο κεφάλι μου, να είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, να μην έχω ωράρια. Μα έχω και τα μωρά τώρα να τα παίρνω το απόγευμα φροντιστήριων. Ας πάω να δουλέψω κάπου μισή μέρα. Ας πάω στην κυβέρνηση, στο κτηματολόγιο, στη Γενική Εισαγγελία. Αυτό το πράγμα δεν είναι μόνο δική μου διαπίστωση. Είναι έρευνες που το διαπιστώνουν ότι η γυναίκα, επειδή ακριβώς έχει φορτωμένη την ευθύνη, και συνειδητά χρησιμοποιώ τον όρο φορτωμένη, με την έννοια ότι τη φορτώνουμε. Εγώ είμαι υπέρ της άποψης κανένα ηρωποιούμε την μάνα. Φορτώνουμε της μια τεράστια κοινωνική ευθύνη, η οποία δεν την αφήνει να ανοίξει και άλλες δυνατότητες στη ζωή της. Και βλέπουμε και πολλές αστές γυναίκες που συμμετέχουν σε κοινωνικούς φορείς. Να μην ξεχνούμε όμως και τι βοήθεια έχουν πίσω τους. Από τις οικογένειες τους, από οικιακή φροντίδα, από μανάδες, από οικονομική ευκαιρία. Δηλαδή δεν έχουν βιοπορισμό πολλές γυναίκες που τις βλέπουμε στα κοινωνικά φόρουμ κλπ. Θέλω να έρθω τώρα στο θέμα των μονογονιών. Και δεν είναι τυχαίο, Δημήτρη, να σου πω επίσης ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εκδώσει οδηγία την οποία η Κύπρος πρέπει να εφαρμόσει πλέον υποχρεωτικά για την εξασφάλιση της συμμετοχής στο 40% κατελάχιστον γυναικών στα διοικητικά συμβούλια εισηγμένων εταιριών στο χρηματιστήριο. Δηλαδή ασκείται μια προσπάθεια από τα πάνω της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με εκθέσεις και με συστάσεις για την στήριξη της συμμετοχής των γυναικών και στην πολιτική ζωή και στην απασχόληση με την έννοια στο decision making process και στα σώματα λήψης αποφάσεων. Αριαντούλα μου, αν ήμουν πρόεδρος της Δημοκρατίας, εγώ με μεγάλη ευχαρίστηση και βεβαιότητα, ας πούμε, θα σου πρότεινα να είσαι υπουργός της κυβέρνησης μου. Διότι ξέρω ότι. Ως Δημήτρης. Διότι ξέρω ότι είσαι ικανή, ότι μελετάς, ότι έχεις όραμα. Πρόσεξε, έχεις όραμα και το ένα και το άλλο. Αλλά εσύ δεν είσαι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Έλαντε. Οπότε... Ο νυν πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν έχουμε τις ίδιες πολιτικές απόψεις, δεν τον στήριξα. Ναι. Δεν μπορώ όμως να φανταστώ και κάποιον άλλο πρόεδρο. Διότι το που βλέπουμε δεν μπορώ να φανταστώ και κάποιον άλλο πρόεδρο. Βάλε μια γυναίκα για τα μάθηκια ο κόσμο, για να πεις ότι έβαλες και γυναίκες, ας πούμε. Κοίτα, αυτό είναι ένα πράγμα. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν έβαλε ή δεν υπάρχουν ικανές. Κατάλαβες να μου θέλω να σου πω κάτι. Εγώ, επειδή παρακολουθώ αυτή τη διαδικασία που ξεκίνησε στα κόμματα την τελευταία δεκαετία, θα έλεγα, ότι επειδή ακριβώς ντρεπόμαστε για την κριτική που δέχονται από την κοινωνία τα κόμματα, άρχισαν να το προσέχουν. Να το προσέχουν, δηλαδή πρέπει να βάλουμε και γυναίκες. Την ώρα όμως της διαδικασίας εκλογών πρέπει να ξέρεις, ή αν δεν ξέρεις να σου πω, ότι είναι τεράστια τα πλήγματα που δέχονται οι γυναίκες, οι οποίες δεν έχουν την κομματική δικτύωση που έχουν οι άντρες μέσα στα κόμματα. Δεν έχουν τα λόμπι τους. Ναι, και στην κοινωνία έξω, όταν θα βγει και πει γεια σας, καλημέρα σας, και να είναι και πιο αδύνατη πολιτικά, ξεκινώντας από ένα ψηφοδέλτιο, ας πούμε, και λίγο ουρανοκατέβατη. Και δεν έχει το networking, δεν έχει την κομματική της δικτύωση, την κοινωνική της δικτύωση. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πούν, με παλαβήσει η ώρα, να ψηφίσουμε την παλαβή, είναι βλάκισσα, είναι ανίκανη, μα δεν την είδαμε πούποτε. Ξεκινά πλέον η αποδόμηση της. Το χειρότερο είναι όμως, εάν υπάρχει και γυναίκα ικανή, πολύ εύκολο να πούν είναι φάουσα. Είναι ο πιο εύκολος χαρακτηρισμός. Και γιατί Θάτσερ λέει να είναι φάουσα, αλλά κυβέρνησε μια χώρα επιτυχώς. Δημήτρη, εγώ επειδή έζωσα εκλογικές διαδικασίες και θέλω να μιλούμε πλέον με ειλικρίνεια. Έχουμε και μια ηλικία που πρέπει να μιλούμε με ειλικρίνεια στην κοινωνία. Ναι. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πλήξεις μια γυναίκα υποψήφια και ικανή, χρησιμοποιώντας και λάσπη. Η λάσπη για την ηθική μιας γυναίκας είναι το πιο εύκολο πράγμα να πιάσεις την κοινωνία. Άσχετα είναι η γυναίκα όμως. Ναι, θέλω να πω ότι εάν δεν δώσουμε, αν δεν στηρίξουμε τη συμμετοχή των γυναικών στο κομματικό γίγνεσθε, στο πολιτικό γίγνεσθε, ευρύτερα, δεν μπορούμε να ερχόμαστε την ώρα των εκλογών και να γυρεύουμε γυναίκες. Να σου πω και κάτι. Εμένα με ενοχλεί να γλαστροποιούν τις γυναίκες. Ναι. Και τι διαλέγουν, και αυτό είναι τάση και στην Ελλάδα. Φέρτε καμιά ηθοποιόν
φέρτε καμιά παρουσιάστρια. Ξέρετε, είναι και όμορφες κοπέλες νέες, εντυπωσιακοί και ναι. Και συγγνώμη, επί της ουσίας δεν πάμε ξανά στο στερεότυπο το πατριαρχικό ότι η γυναίκα είναι γλάστρα και να την έχουμε να δείχνει και γλάστρα. Που είναι άδικο. Η ίδια δίνει το δικαίωμα. Ναι, είναι άδικο, αλλά αισθάνομαι ότι μπήκαμε στην εποχή που οι γυναίκες χρησιμοποιούνται από τα κόμματα για να καλύψουν τα δημοκρατικά τους ελλείμματα. Γιατί η μη συμμετοχή γυναικών, Δημήτρη, στη διεργασία την πολιτική είναι δημοκρατικό έλλειμμα. Χρησιμοποίησες σε το ΑΚΕΛ που ήσουν υποψήφια τους στις βουλευτικές, ναι ή όχι? Όχι, εμένα δεν μπορούσε να με χρησιμοποιήσει το ΑΚΕΛ, γιατί εγώ ήμουν μια παρουσία αυθεντική στη ζωή της αριστεράς. Συμμετείχα στην αριστερά από τα φοιτητικά μου χρόνια. Μπορώ να πω λίγο αντίστροφα, ότι το ΑΚΕΛ δεν ήθελε να με χρησιμοποιήσει, Δημήτρη. Δεν ήμουν και πολύ αγαπητή από ένα στενό πυρήνα πάνω στο ψηφοδέλτιο, θεωρώντας με ότι είμαι έναν άτομο, όχι γυναίκα, με κριτική άποψη που θα εξέφραζα την άποψη μου στο Α. Είχα την εντύπωση ότι να προτιμούσε έτσι άτομο. Στο Γ, νομίζω ήταν μια εποχή που το ΑΚΕΛ αισθάνεται μια φοβία απέναντι στην κριτική σκέψη, παρόλο που παραμένω στην αριστερά εδώ και 40 χρόνια, αισθάνομαι ότι στην εκλογική διαδικασία εδέχτηκα πλήγματα υπόγεια. Άλλο το ανήκει σε ένα κόμμα και άλλο ανήκω στην αριστερά. Ανήκω και στο ΑΚΕΛ, ανήκω και στην αριστερά. Συμμετέχω, είμαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Ωραία. Έτσι σου κακοφάνηκε η στάση... Δεν ήταν επίσημη. Συναγωνιστός σου, συντρόφος σου τότε. Βεβαίως μου κακοφανήκε και τα κατάγγειλα τα φαινόμενα και δεν εξετάστηκαν ποτέ. Γιατί αφορούσαν άλλα επιφανή στελέχη της αριστεράς. Αυτό είναι ένα πλήγμα στην εσωκομματική δημοκρατία και λειτουργία. Θέλω να πιστεύω ότι με τον γραμματέα τον Στέφανο ανοίγει καινούργια σελίδα για να αντιμετωπίσει τέτοια φαινόμενα που δεν έχουν αντιμετωπιστεί, Δημήτρη, μέχρι σήμερα. Δεν είναι όμως ο δρόμος το να επιστρέψουμε σπίτι άτομα ή γυναίκες σαν εμένα που βρίσκονται στο πεδίο πάλι της κοινωνίας. Εγώ παλεύω στην κοινωνία, διεκδικώ λύσεις για ζητήματα δημοκρατίας, ευάλωτων ομάδων, το δικαίωμα της στέγης που το συζητήσαμε πάρα πολλές φορές, που θεωρώ ότι το ΑΚΕΛ και πολλά άλλα κόμματα αξιοποιούν από την παραγωγή θέσεων που κάνουμε αυτά τα κινήματα. Διότι δεν πάμε να κάνουμε φιλανθρωπίες, ούτε μόνο να φωνάζουμε, διεκδικούμε συγκεκριμένες θέσεις. Θεωρώ ότι αυτό το επίπεδο δράσης, Δημήτρη, λείπει επίσης από την κοινωνία. Δυστυχώς ο Κύπριος πολίτης είναι του καναπέ, κάνει την κριτική του στα πολιτικά κόμματα. Και αλλάζει καναπέ για να κάνει την επανάσταση. Ναι, αλλά κάνει φιλανθρωπίες, δηλαδή είναι καλόψυχος να δώσει χρήματα, φαγητά κλπ. Αλλά τα κοινωνικά ζητήματα χρειάζονται θεσμικές αλλαγές. Και αν δεν μπορούν τα κόμματα να τα προβάλλουν στην ένταση και στην ποιότητα που χρειάζεται να επεξεργαστούν θέσεις για όλα τα ζητήματα, αν υπήρχαν κοινωνικά κινήματα που επαρήγαγαν θέσεις και βγαίναν και στους δρόμους με θέσεις. Γιατί να μην κάνουμε. Εντάξει, εγώ συμμετέχω στα κινήματα και πρέπει να σου πω ότι ένα από τα δυσκολότερα ζητήματα είναι να κινητοποιηθεί ο κόσμος. Δημήτρη, εγώ θα ξεχάσω μια περίπτωση που μου τηλεφώνησε ένας κύριος, ήμουν στο γραφείο γιατί προσπαθώ να εργάζομαι κιόλας. Είμαι βιοπαλέστρια και μονογονιός. Και μου λέει, κυρία Αργεντούλα, ξέρεις, η ώρα 12, ήταν την ίδια μέρα, η ώρα 12 θα εκποιήσουν το σπίτι μου. Του λέω, κύριε Ανδρέα, αργήσατε να μας ειδοποιήσετε, τι έκανετε τόσο καιρό. Ήταν, πώς να σου το πω, ο άνθρωπος ήταν χωσμένος, πώς λέμε, χωσμένος στις πέτσες του στα κυπριακά και προσπαθούσε να το διαχειριστεί ψυχολογικά, θα μου το κάνουν, δεν θα μου το κάνουν. Μπορεί και να ζήτησε κάποια βοήθεια εκλιπαρητικά, σας παρακαλώ μην μου το κάνετε. Και όταν ήρθε στο παραέναν, σκέφτηκε το κίνημα ενάντια στις εκποίησεις και διαφόρησε να πάμε εκεί. Στην εκποίηση δεν ήταν ηλεκτρονικός ο πληστηριασμός, κάμναν το διαζώσεις. Και λέω του, κύριε Ανδρέα, είναι πολλά αργά που μας τηλεφωνάς. Εγώ είμαι δουλειά μου, ποιον να ειδοποιήσω, ποιοι να πάμε. Μου λέει, δεν ξέρω, κύριε Αργεντούλα, δεν μπορείτε να πάτε μερικά άτομα εκεί να διαμαρτυρηθείτε. Του λέω, εσύ δεν θα έρθεις. Μου λέει, εγώ δεν μπορώ να έρθω. Γιατί, κύριε Ανδρέα, ντρέπομαι.
Ακούστε, είναι γι' αυτό βάσιμο, αλλά ο κόσμος πρέπει να ξεθαρρέψει να διεκδικήσει. Και του λέω εγώ, κάνοντας το δικηγόρο του διαβόλου, τα παιδιά σου δεν θα έρθουν, κύριε Ανδρέα. Είχε μεγάλα παιδιά. Ναι. Μου λέει, μα δεν μπορούν τα παιδιά μου, έχουν τις δουλειές τους. Πρόσεξε, μάθαμε να θέλουμε. Ένα θέμα νοοτροπίας. Ναι, από κάποιους άλλους να διεκδικούν για μας. Και κάποτε που λέμε. Εν καλή κριτική και στα κόμματα. Ότι τα κόμματα πρέπει να διεκδικήσουν, να γίνουν πιο διεκδικητικά. Όμως τα κόμματα δεν κατεβήκαν από το φεγγάρι. Εν κόσμος σαν εμάς που συμμετέχει. Ναι. Άρα, όταν εμείς όλοι λείπουμε που τις κινητοποιήσεις, που τις πολιτικές διεργασίες και είμαστε στο σπίτι και λέμε το τάδε κόμμα δεν κάνει τίποτε, το άλλο δεν κάνει τίποτε, εσύ τι κάνεις σαν πολίτης, σαν ενεργός πολίτης. Δεν έχουμε αυτή την αίσθηση του ενεργού πολίτη στην Κύπρο έντονα. Ακόμα. Μου λες, τι είναι τούτη ιστορία με τους μονογονιούς? Έχει 30 χρόνια, 20 χρόνια που ακούμε τα ίδια και τα ίδια. Είναι στο έλεος του Θεού οι μονογονιοί? Ναι, όπως το είπες, είναι στο έλεος του Θεού. Υπάρχει ένα μονογονεϊκό επίδομα, το οποίο ευτυχώς εκατακτήθηκε, Δημήτρη, το οποίο δίνεται περίπου 200 ευρώ ανά παιδί, πλην όμως, ενώ οι μονογονείς πρέπει να ανέρχονται σήμερα γύρω στις 35 με 40 χιλιάδες, διότι με στοιχεία του 2011 ήταν 27.000, έχει άλλα 15 χρόνια, οι μονογονείς που παίρνουν το επίδομα είναι γύρω στις 10.000, δηλαδή 1 στους 4. Και ξεκινούμε. Λίγοι είναι αυτοί που αποκόπτονται γιατί έψιλον το εισόδημα τους. Οι περισσότεροι είναι είτε γιατί επαντρεύτηκαν κάποιον άλλον άτομο και αυτόν το άλλον άτομο θεωρείται ότι είναι υποχρέο να μεγαλώνει τα παιδιά της ή του μονογονιού. Εγώ άκουσα περιπτώσεις που με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν συζώ, ας πούμε, με μία κοπέλα ή συζώ με έναν άντρα. Ναι. Αν ήταν άντρας για γυναίκα, αν ήταν γυναίκα για άντρα. Και μου έκοψαν το επίδομα. Και μου έκοψαν το επίδομα. Ναι. Και αυτό το πράγμα είναι μια τεράστια αδικία, διότι η συμβίωση μπορεί να είναι 1 μήνος, 2 μήνων, 6 μήνων. Δεν τους ενδιαφέρει τουλάχιστον να έλεγαν μια συμβίωση του 1 χρόνου δημιουργεί έναν νοικοκυριό και θα κόψουμε το επίδομα. Που διαφωνούμε και με αυτό, γιατί ο συμβίος δεν έχει νομική υποχρέωση να μεγαλώνει τα παιδιά της συμβίας. Αντίθετα, οι άνθρωποι που κάνουν δεύτερες σχέσεις ή δεύτερους γάμους, γύρω στα 40, γύρω στα 35 και πάνω, εξυπακούεται ότι συνήθως έχουν παιδιά από πρώτο γάμο. Στο οποίο είτε πρέπει να τα σπουδάσουν σε εκείνη την ηλικία, είτε έχουν τις διατροφές τους, είτε έχουν τις δικές τους υποχρεώσεις. Άρα, το να λες της μονογονιού ότι αν συμβιώσεις να σου κόψω το επίδομα, ο συμβίος φοβάται να έρθει να μείνει μαζί της για να μην χάσει το επίδομα, η κοπέλα του λέει καλύτερα να συναντιούμαστε έξω από το σπίτι και όλα αυτά, ενώ υπάρχει δημογραφικό πρόγραμμα, εθνική στρατηγική δημογραφική, την οποία υιοθέτησε αυτή η κυβέρνηση. Εκάλεσε με και επίαμε και είπαμε τους 1 λεπτό. Ποια κυβέρνηση? Η κυβέρνηση Χριστοδουλίδη, του νέου πρόεδρου. Μάλιστα. Ναι, αυτή. Και τους είπαμε συγγνώμη, για να λύσουμε το δημογραφικό πρέπει να δώσουμε κίνητρα στην κοινωνία να αποκτήσει και άλλα παιδιά. Όταν τους μονογονιούς που είναι 40.000, αντί να τους δώσετε κίνητρα να ξαναπαντρευτούν, να ξαναφτιάξουν τις ζωές τους για να κάνουν και άλλα παιδιά, είτε 1 είτε 2 έχουν, θα μπορούσαν να κάνουν και 3. Τους κόφκεις το επίδομα. Και αυτό το πράγμα λειτουργεί ως αντικίνητρο, γιατί είναι σημαντικό και το επίδομα μες στο σπίτι, Δημήτρη, διότι να μην ξεχνούμε ότι και οι διατροφές πλέον είναι φτωχικές. Και εμείς τους είπαμε πολλές φορές στην κυβέρνηση, βάρτε τουλάχιστον ένα εισοδηματικό κριτήριο. Ας συμβιώσει με έναν εκατομμυριούχο, με έναν άνθρωπο που έχει 200.000 εισόδημα. Ναι, εξαρτάται πάντα από τα εισοδήματα. Να το σκεφτούμε. Του συζύγου ή της συζύγου. Ή του συμβίου. Ναι. Αν όμως συμβιώνει με έναν άτομο άνεργο, ή λήπτην ελάχιστο εγκυμένο, ή πιάνει 1.000 ευρώ το μήνα, ενάρτης και εσύ να τους τιμωρήσεις και να τους κόψεις και το επίδομα μονογονιού. Αργεντούλα, αυτό ισχύει και για άντρες μονογενικές οικογένειες και για... Ναι. Αν ο άντρας μονογονιός έχει τη φύλαξη του παιδιού του, που έχουμε πλέον μερικούς άντρες που πιάνουν τη φύλαξη του παιδιού τους, πιάνει γίνος το επίδομα μονογονιού. Αν συμβιώσει με άλλη κοπέλα ή παντρευτεί, θα του κόψουν το επίδομα. Και τι είναι η κατάσταση που ακολουθεί, Δημήτρη? Ή προσπαθούν να κοροϊδέψουν το κράτος και να χώνονται, να ζουν
Δηλαδή κάτω από το σκοτάδι να μην τους δει. Το επίδομα πρέπει να καλοαιρέψουν δηλαδή. Ναι. Αυτό θεωρείται και επέμβαση στην ιδιωτική ζωή. Και ενώ το εξήγηλε ο πρόεδρος, το πιο τραγικό για τις εξαγγελίες του πρόεδρου Χριστοδουλίδη, το εξήγηλε επίσημα την 8η του Μάρτη στο Προεδρικό Μέγαρο. Ενώπιον της συγκέντρωσης που έκαμε των γυναικών και ήταν ένα από τα μέτρα τάχα προς τους μονογονιούς ότι θα διαγράψω αυτήν την πρόνοια από τον νόμο. Έχει από τον Μάρτιν πέρσι, επέρασε και 8η του Μάρτη του 25, μπαίνουμε στον 13ο μήνα. Και ήρθαν και είπαν τα επεξεργαζόμαστε οικονομικά. Μα καλά, έκαμε την εξαγγελία ο πρόεδρος ότι να το κόψει αυτήν την πρόνοια ως θέμα αρχής. Και έρχεσαι να το μελετήσεις εκ των υστέρων. Και τι μας λένε τώρα, να το κάνουν το νομοσχέδιο. Ακόμα δεν κατατέθηκε καν στη Βουλή 2 γραμμές. Αλλά με τη συμβίωση δεν θα χάνουν το επίδομα. Αλλά αν αποκτήσουν άλλον παιδάκι, τότε θα τους κόφει το επίδομα. Δηλαδή, εάν οι δύο συμβίοι αποκτήσουν τρίτον παιδάκι και η συμβία έχει 2 παιδάκια από τον προηγούμενο της γάμων, γιατί πρέπει να τιμωράς αυτά τα παιδιά ή αυτών των οικοκυριών και να τιμωράς την κοπέλα επειδή απόκτησε νέο παιδάκι? Αυτό δεν είναι αντικίνητρο στη δημογραφική πολιτική? Βεβαίως, θα ακολουθήσουν, νομίζεις Δημήτρη, εκτρώσεις? Λέω, έτσι είμαστε υπέρ του αν υπάρχει υγιή σχέση να κρατούνται τα παιδιά για να είναι επιλογή τους. Αλλά είναι κρίμα να τους οδηγούν να μην θέλουν το τρίτο παιδί επειδή να χάσουν 400 ευρώ αν είναι 2 τα παιδιά. Ξέρεις περιπτώσεις που είχαν καταλήξει, ας πούμε, για τον λόγο σε έτσι? Όχι, διότι ακόμα δεν τροποποιήθηκε ο νόμος. Αν τροποποιήσουν όμως τον νόμο και λέει ότι με τη συμβίωση δεν θα σας τα κόφκουμε, αλλά αν αποκτήσετε παιδάκι να σας κόφκουμε το επίδομα, πολλοί που να σκεφτούν να αποκτήσουν άλλον παιδάκι. Μάλιστα. Και δεν είναι μόνο αυτό, Δημήτρη. Εμείς τους ζητήσαμε να κάνουν πολιτικές στήριξης των μονογονιών, να κάνουν επαγγελματική κατάρτιση, να τις εντάξουμε στην εργασία. Δεν γίνεται να έχουμε κοπέλα μονογονιών που της λαλεί πήγαινε καμαριέρα σε ξενοδοχείο, γιατί αν δεν πάει να σου κόψω το έψιλο. Και της λέει η κοπέλα, δεν μπορώ να πάω καμαριέρα να δουλεύω νύχτα. Πού θα αφήσω τα μωρά τη νύχτα? Όχι διότι υποτιμώ το επάγγελμα. Ναι, όχι, δεν μπορώ να πάω. Δεν υπάρχει πολιτική στήριξη. Χρειάζεται, εμείς τους είπαμε ότι πρέπει να γίνει ένα στρατηγικό σχέδιο. Γενικά δεν υπάρχει κράτος πρόνοιας. Δεν υπάρχει κράτος πρόνοιας, ναι. Δεν υπάρχει κράτος πρόνοιας. Να σου πω, Δημήτρη, ότι κόφκουν τα επιδόματα, κάνουν ενστάσεις ο κόσμος και τα αναπηρικά με την παραμικρή υποψία. Λείπει ένα χαρτάκι, τους τα κόβουν, τους κρατούν εκεί 1,5 χρονών. Πρέπει να κάνουν ένσταση. Μεσολαβήσαμε σε πάρα πολλές περιπτώσεις ο σύνδεσμος. Μα καλά, έχει 1,5 χρόνο που κρατάς αυτήν την αίτηση ως υφυπουργείο, υπηρεσία επιδομάτων, και η κοπέλα σας έστειλε ΑΒΓΔ όλα τα χαρτιά που χρειάζεστε. Γιατί δεν το αποφασίζετε? Ναι, εντάξει, να το προωθήσουμε, πρέπει να πάρουν τηλέφωνο από το γραφείο της Υφυπουργού στην υπηρεσία επιδομάτων για να τους δώσουν το επίδομα. Να σου πω ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν τους τα δίνουν αναδρομικά. Ξέρεις ότι σε πολλές περιπτώσεις τους λένε γελασόν, χάσαμε την αίτηση και την έσταση σου, ξανακάμε αίτηση και τι γίνεται? Όταν ξανακάμε αίτηση μετά από 1 χρόνο, της λέει εντάξει να το εγκρίνουμε, αλλά από σήμερα. Εύκαλε από την τσέπη της το κράτος, αν ήταν 2 τα παιδάκια, 400 ευρώ το μήνα, επί 12 μήνες, είναι 6.000 ευρώ εφάνταστα. Ναι. Το ίδιο ισχύει και για χείρες, οι χείρους, έτσι. Και οι χείρες, ναι, θεωρούνται ότι παίρνουν μονογονικό επίδομα. Αν παντρευτούν ή συμβιώσουν, χάνουν το επίδομα. Και το ίδιο ισχύει δυστυχώς και για τα αμαία άτομα, τα οποία άκουσα την κυρία Ανθοπούλου, την πρόεδρο, ναι, ότι διεκδικούν αυτό το πράγμα, να μην τους κόβεται, ρε παιδί μου, το επίδομα αν συμβιώσουν. Δεν έχουν δικαίωμα αυτοί οι άνθρωποι να συνεχίσουν τη ζωή τους. Γιατί πρέπει να θεωρούμε αυτονόητα ότι ο συμβίος έρχεται και συντηρεί το αμαία άτομα ή συντηρεί τη μονογονιών. Και αν, Δημήτρη, εμένα αυτό που με ενοχλεί, αν χρειάζεται 1 χρόνος για 2 γραμμές αλλαγή στον νόμο και μια μελέτη, δέχομαι ότι έπρεπε να γίνει μια οικονομική μελέτη 15 μέρες, 1 μήνα, τι είναι το κόστος στο κράτος. Ναι. Εάν χρειάζεται για τα μικρά βήματα ένας χρόνος, πόσα χρόνια θα περάσουν για να έχουμε μια συνολική κοινωνική πολιτική πρόνοια των αδύνατων ανθρώπων. Προχτές έκαναμε ο σύνδεσμος μονογονιών
ένα διαγωνισμό για την παιδική φτώχεια με το Φρέντερικ το Πανεπιστήμιο. Και βάλαμε παιδιά των καλών τεχνών και ζωγράφιζα για τη φτώχεια και πήγαμε εκεί να τους δώσουμε τα βραβεία τους. Και μελετώντας για να κάνω ένα χαιρετισμό, έπεσα πάνω σε ένα εθνική στρατηγική για την αντιμετώπιση της παιδικής φτώχειας. Εσύ το άκουσες ποτέ ότι είχαμε εθνική στρατηγική για την αντιμετώπιση της παιδικής φτώχειας? Όχι. Το άνοιξα για να δω τι λέει, αφού έχουμε εθνική στρατηγική, τι κάνουν. Πιάνουν όλες τις πολιτικές που υπάρχουν, τις υφιστάμενες, και τις βάλουν σε χαρτί. Και λέει, έχουμε το σχέδιο ελάχιστων εγγυημένων που βοηθούμε τα παιδιά των μονογονιών, έχουμε και το επίδομα μονογονιού. Δεν λέει όμως ότι άλλες 10.000 μονογονικές οικογένειες τους τρώει στο επίδομα μονογονιού γιατί δεν εξέδωσε ακόμα το διαζύγιο. Γιατί συμβίωσε η μάνα του 6 μήνες, 1 χρόνο με ένα συμβίο. Άρα ή θα πηγαίνουμε μπροστά και να βάλουμε στόχους ότι πρέπει να φτιάξουμε τα πράγματα προς αυτήν ή αυτήν την κατεύθυνση, ή απλώς κυβερνούμε για να περνά ο καιρός μας και να μας δοξάζουν στην εξουσία. Με όλα αυτά που λες και περιγράφεις, τόσο παραστατικά και με στοιχεία, ναι. Εγώ νιώθω πιο απογοητευμένος για το πολιτικό σύστημα και για τις εκάστοτε κυβερνήσεις, για την απουσία και έλλειψη κράτους προνοίας αλλά και δημοκρατίας. Να σου πω όμως, Δημήτρη, εγώ νομίζω ότι για αυτόν το ζήτημα που όντως έτσι είναι, απουσιάζει το κράτος προνοίας, ήβραν την ευκαιρία μέσα στην κρίση, την οικονομική κρίση της τελευταίας δεκαετίας, 15ετίας, της κατάρρευσης των τραπεζών και μετά του κουρέματος, να κουρέψουν και το κράτος προνοίας. Γιατί πάντα θα καλείται ο λαός να κάνει οικονομία και πρέπει να εξαστήσουμε το κράτος και πρέπει να σφίξει τα ζωνάρια. Όταν όμως ξεκίνησε να επανέρχεται όπως ισχυρίζονται και κάνουν μαξιλαράκια, δεν ήρθαν πίσω να πούν πρέπει να δούμε και τις ευάλωτες ομάδες. Πόσες φορές συζητήσαμε σε προηγούμενες εκπομπές, δώσετε το δικαίωμα των εκποίησεων στις τράπεζες. Με 90 μέρες να κάνουν εκποίηση ενός σπιτιού, μιας κατοικίας. Παντοδύναμε σε ό,τι θέλουν να κάνουν. Ναι, έδωσαν τους τα όπλα, αυτά τα νομοθετικά. Την ώρα που τους τα διούσετε και λέτε μας ναι, αλλά είναι ιδιωτικοί οργανισμοί, τράπεζες και να κάνουν φιλανθρωπίες και θα κάνουν κοινωνικές πολιτικές. Γιατί δεν εφροντίσαμε ως κράτος να κάνουμε πολιτικές προγράμματα στέγασης των ανθρώπων? Πού μένουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τους φάνε τα σπίτια τους? Έχει γίνει καμιά έρευνα? Το αποσιωπούν. Λέμε ότι δεν έγιναν εκποίησεις. Γιατί στο τέλος καταντούμε να μένουν σε τρόγλες οι άνθρωποι, να χτίζουν παράγκες πάνω από τα σπίτια των γονιών τους. Πολλά βοηθητικά των γονιών μετατράπηκαν με πολύ φτηνές κατασκευές στο να μένουν οι άνθρωποι μαζί. Που μένουν μες στο αυτοκίνητο. Έχω περιπτώσεις που μένουν 3 οικογένειες, δηλαδή οι γονείς και 2 παντρεμένα παιδιά με τα παιδιά τους, τα εγγονάκια μέσα στο ίδιο σπίτι. Αυτά συγκαλύπτουν το πρόβλημα. Εγώ νομίζω ότι όλη αυτή η ταξική αλλαγή, η κοινωνική αλλαγή που έγινε τα τελευταία 15 χρόνια δεν ασχολήθηκε σοβαρά το πολιτικό σύστημα, επειδή ήταν μαθημένο από το 1974 και από το 1960 θέλεις να έχουμε κύριο θέμα μας το Κυπριακό. Βεβαίως και αγωνιζόμαστε για η λύση. Ναι. Γιατί δεν παρέλωσε του τόπου. Αλλά τη κοινωνία, να μην ξεχνούμε ότι περάσαμε και μια ευμάρεια ως κοινωνία το 80. Διούσαν μαζάνια, η αλήθεια είναι. Περάσαμε και τις γραμμές και καταναλωτικά. Ο κόσμος δεν ένιωθε την πίεση να χτίσει σπίτι, να σπουδάσει τα παιδιά του. Δεχόμαστε ότι έγιναν και λάθη. Όμως, είναι η ευμάρεια που είχε ο κόσμος να ζει αξιοπρεπώς στη στέγη του, τις σπουδές των παιδιών του, έκαμε και δάνειο για να πάει διακοπές. Δεν υπάρχει πλέον. Όχι μόνο δεν υπάρχει, τα κενά που δημιουργήθηκαν κάτω στην κοινωνία, η αποστέρηση βασικών υλικών αγαθών, δεν ήρθε το πολιτικό σύστημα και τα κόμματα να τα διεκδικήσουν, να επανορθωθούν. Προχτές άκουγα στον Δημητρόπουλο, νομίζω, ότι μια τελευταία έρευνα ότι 164.000 συμπολίτες μας ζουν με τον κίνδυνο της φτώχειας. Δηλαδή ένας στους 17, περίπου το 25%. Μα αυτά τα στοιχεία
πρέπει να αξιοποιούνται για να καταρτίζουμε πολιτικές. Δηλαδή, τι θα κάνω στον επόμενο προϋπολογισμό. Όταν ο πρόεδρος είπε πέρσι ότι να διαγράψει τη συμβίωση, η ερώτηση που έκαναμε στο Γενικό Διευθυντή του Υφυπουργείου το Σεπτέμβρη, μετά από 6 μήνες, μπορεί να ήταν και Οκτώβρης, στην Επιτροπή Εργασίας της Βουλής. Καλά, κύριε Νικολαίδη, αφού είναι να το κόψετε την πρόνοια, άρα να αυξηθούν οι δικαιούχοι. Εβάλλετε πρόνοια στον προϋπολογισμό. Πόσα θα είναι? Όχι, δεν έβαλαμε, αλλά είναι εντάξει, να το καλύψουμε. Επίεν το 25, δεν υπάρχει ακόμα πρόνοια, να το βάλουν τώρα στη Βουλή, να το πάρουν ως το τέλος του χρόνου για να ψηφιστεί. Να φύγει μια χρονιά. Ναι, άρα για να κάνεις πολιτικές πρέπει να προβλέψεις και τα κονδύλια. Δεν είναι μόνο με εξαγγελίες που κάνουμε πολιτικές. Πολύ επικοδομητική η συζήτηση με την φίλη την Αργεντούλα την Ιωάννου και από ό,τι αντιληφθήκατε. Είπα και πράγματα ενοχλητικά. Η δημοκρατία αυτόν προστάζει. Μα πρέπει να λέγονται για να λέμε τα πράγματα μπροστά και να λέμε την αλήθεια. Τώρα, ήθελα να κλείσουμε διότι ας αφήγω να μιλώ σας αύριο. Όχι, και όμως μείνουμε πολλά, τέλος πάντων. Αργεντούλα μου, είχαμε πρόσφατα σημαντικό το θέμα και επειδή είσαι στο κίνημα ενάντια στη βία κατά των γυναικών, ήσασταν και παρούσες στο δικαστήριο. Είχαμε πρόσφατα την απόφαση του ΕΔΑΔ, του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, για το βιασμό της Αγγλίδας από τους Ισραηλινούς. Εκείνη η υπόθεση που πιστεύω όλοι θυμάστε. Ναι, πολύκροτη όπως το είπες. Τελικά τι έγινε? Και από αυτήν την ιστορία τι έλαμψε? Η έλλειψη δικαιοσύνης, η έλλειψη δημοκρατίας? Καλά, για τούτον μιλήσαμε, είναι δεδομένο. Αλλά αν έχουμε και πρόβλημα με τη δικαιοσύνη, πού να επανασταθούμε? Δημητρή, θέλω να πω ότι είναι μια σημαντική πτυχή των δράσεων των γυναικείων κινημάτων. Το 19 συγκροτήσαμε ένα κίνημα ενάντια στη βία κατά των γυναικών, στο οποίο συμμετείχαν γυναίκες ακαδημαϊκοί από όλους τους πολιτικούς χώρους, οριζόντια, θεωρώντας ότι το κίνημα ήταν και μετά το κίνημα το Me Too στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, που θεωρήσαμε βιασμοί μετά τις πολλαπλές δολοφονίες του Ορέστη, ότι έπρεπε ως γυναίκες να αντιδράσουμε και να σταθούμε και να διεκδικήσουμε προστασία από την έμφυλη βία που οδηγούσε σε δολοφονίες, βιασμούς και κακοποιήσεις. Και είχε ξεκινήσει αυτή η πολύκροτη δίκη το 19. Η κοπέλα, η Αγγλίδα, κατήγγειλε ομαδικό βιασμό της από Ισραηλινούς στρατιώτες στην Αγιάνναπα και μέσα σε 7 μέρες που η αστυνομία πήγαινε, ερχόταν και της έπαιρνε καταθέσεις. Φυσικά να μην αγνοούμε ότι οι γκάνγκστερς ήταν η ομάδα των βιαστών. Ήταν οι Ισραηλινοί στρατιώτες που έτυχαν της προστασίας της Ισραηλινής πρεσβείας, προφανώς και παρεμβάσεων. Από θύμα βιασμού μετατράπηκε σε κατηγορούμενη για ψευδή κατάθεση. Αφού της απόσπασαν μια κατάθεση την οποία παρουσίασαν ως θεληματική, έγινε δίκη εντός δίκης και η κοπέλα προσπάθησε να πει ότι δεν ήταν θεληματική εκείνη η κατάθεση της, δεν είχε τη βοήθεια μεταφραστή, δικηγόρου, η αστυνομία παραβίασε τις υποχρεώσεις της να της φέρει μεταφραστή, να έχει επιλογή δικηγόρου να την προστατεύσει. Το απέρριψε το δικαστήριο την υπεράσπιση αυτή και δέχτηκε ότι ήταν θεληματική η κατάθεση και την καταδίκασε και της επέβαλε ποινή 4 μηνών φυλάκισης με αναστολή. Ως κίνημα ενάντια στη βία κατά των γυναικών παραστήκαμε στη δίκη κατά την ανάγνωση της απόφασης και δημιουργήσαμε έτσι έναν θόρυβο, μπορώ να πω, από το δικαστήριο ποιες είμαστε και γιατί είμαστε εκεί. Αισθάνομαι ότι εσώσαμε την τιμή της κυπριακής κοινωνίας από τους ανταποκριτές διεθνών ιδιοσιογραφικών πρακτορείων που ήταν εκεί και μας είδαν ότι διαφωνούμε με αυτό που γίνεται, και στην επιβολή της ποινής πρέπει να πω ότι κατέβηκαν στην Κύπρο μετά που επικοινώνησαν μαζί μας κινήματα ακτιβιστικά γυναικών Ισραηλιτισσών και ακαδημαϊκών υπέρ της κοπέλας. Διότι αυτόν είναι κουλτούρα ο βιασμός στο Ισραήλ, το αντιμετωπίζουν και εκεί και
εκφράστηκε έτσι μια μεγάλη αντίδραση κατά της απόφασης καταδίκης της κοπέλας, η οποία προσέφυγε στο Ανώτατο Δικαστήριο. Το Ανώτατο Δικαστήριο, περισσώζοντας την τιμή της Κυπριακής δικαιοσύνης, απέρριψε ολοσχερώς την απόφαση του Πρωτόδικου Δικαστηρίου, σχολιάζοντας ότι δεν έτυχε της προστασίας που έπρεπε να τύχει από την αστυνομία, από την νομική υπηρεσία, από τις θετικές μέτρα προστασίας που έπρεπε να της δώσει η Κυπριακή Δημοκρατία, ψυχολόγων, κοινωνικών λειτουργών, και την απάλλαξε. Ναι, στη συνέχεια η κοπέλα... Μιλάς για κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Γιατί το Πρωτόδικο Δικαστήριο, να σας εξηγήσω γιατί, έναν βιασμό τον παρουσίασε... Τι είπε το ΕΔΑΔ. Το ΕΔΑΔ είπε ότι η κοπέλα μετά ζήτησε από το Γενικό Εισαγγελέα, αφού απαλλάχτηκα από το ότι έδωσα ψευδή κατάθεση, και ήταν φανερό ότι ήταν υποπίεση που έδωσε εκείνη την κατάθεση, ότι είπα ψέματα, εκάλεσε τον Γενικό Εισαγγελέα να συνεχίσει την ανάκριση και της καταγγελίας της για το βιασμό. Και ο Γενικός Εισαγγελέας απάντησε ότι δεν υπάρχει επαρκής μαρτυρία. Και η κοπέλα προσέφυγε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το οποίο εξέδωσε την απόφαση του πριν έναν περίπου μήνα. Αποσιωπήθηκε και αυτό, το οποίο εκατακεράβνωσε την Κυπριακή Δημοκρατία, ότι δεν έδωσε την προστασία στην κοπέλα ως θύμα βίας και βιασμού, και από θύμα βίας και βιασμού μετατράπηκε σε κατηγορούμενη, ότι η Κύπρος δεν εφαρμόζει τις υποχρεώσεις της από τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, και είχε προηγηθεί τις αποφάσεις του ΕΔΑΔ η έκθεση της Γκρέβιο, που είναι η Επιτροπή των Εμπειρογνωμόνων του Συμβουλίου της Ευρώπης, που εκατέγραψε τις αδυναμίες της αστυνομίας στον τρόπο διερεύνησης υποθέσεων έμφυλης βίας, και στιγμάτισε μάλιστα ότι και εντός της δικαστικής εξουσίας και εντός της αστυνομίας επικρατούν πατριαρχικές αντιλήψεις. Και εκεί που το θύμα, Δημήτρη, καταλήγοντας, και είπε ότι ο δικαστής εκυριαρχεί τον από αυτήν την προκατάληψη έναντι της κοπέλας, η οποία μπορεί να είχε ελεύθερες σεξουαλικές σχέσεις την προηγούμενη νύχτα με τον έναν εκ των βιαστών, πλην όμως αυτόν δεν εσήμενε ότι έδινε τη συγκατάθεση της την επόμενη νύχτα να εισέλθουν όλοι στο δωμάτιο. Δυστυχώς ο δικαστής κατέληξε στο έβριμα ότι έχω πραγματική μαρτυρία από την προηγούμενη νύχτα που είχε σεξουαλική επαφή με τον έναν, τα οποία τα λέει όλα. Δηλαδή ότι εσύ είσαι εξόλης και προόλης, άρα ό,τι σου έκαμαν καλά να σου κάμουν. Το Ανώτατο Δικαστήριο εστάθηκε στις αρχές της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης και των παρατηρήσεων της Γκρέβιο, ότι το όχι είναι όχι. Και αυτό το οποίο πρέπει να εξετάζει η αστυνομία είναι τη συνένεση ή τη μη συνένεση. Και καταλήγω, τόσο η έκθεση της Γκρέβιο που εδόθηκε τον Οκτώβριο του 2022, όσο και η απόφαση αυτή που κατακεραυνώνει την Κυπριακή Δημοκρατία, την εισαγγελία, την αστυνομία, το Γραφείο Ευημερίας για τον τρόπο μεταχείρισης ενός θύματος, είναι εκεί στα χαρτιά. Δεν έχουμε ακούσει εξαγγελίες ούτε από τον αρχηγό της αστυνομίας, ούτε από τον Γενικό Εισαγγελέα, ότι θα πάρουμε αυτά τα μέτρα για να διορθώσουμε την κατάσταση και να συμβαδίσουμε με τις απαιτήσεις της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης. Είναι θέμα εκπαίδευσης επίσης των δικαστών. Γιατί ένας δικαστής θεωρεί ότι μια κοπέλα που είχε σεξουαλική σχέση την προηγούμενη νύχτα είναι ελευθέρων ηθών και όποιος θέλει δικαιούται να εισέρχεται στο δωμάτιο. Άρα είναι ελλείμματα δημοκρατικά. Η κατάκτηση της έμφυλης ισότητας που λέγαμε προηγουμένως είναι και στο πεδίο της βίας. Η έμφυλη βία είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε, που καταλήγει σε γυναικοκτονίες, που δεν τα αντιμετωπίζουμε όλα με την νομοθεσία, Δημήτρη. Έχουμε νομοθεσία, πρέπει να ξεπεράσουμε στερεότυπα και πρέπει να δώσουμε και προστασία στα θύματα βίας για να μπορέσουν να μιλήσουν, να πούν τις αλήθειες τους και να τις κατανοήσουμε ότι ναι, ήταν χωρίς τη συγκατάθεσή της. Γιατί κάποιος αν δεν το καταλάβει, ας βάλει τον εαυτόν του να σκεφτεί πως η κοπέλα αυτή μπορεί να ήταν η κόρη μας ή η αδερφή μας. Σωστό. Ναι. Πρέπει να πούμε όμως. Αλλά με προβληματίζει. Έγινε ένα μικρό βήμα. Ναι, έκαμα γραφεία βίας. Γιατί όμως, ρε εσύ Αργεντούλα, είχαμε φτάσει στο σημείο, δηλαδή
Να το θέσω διαφορετικά, να μην βάλω ερώτημα. Σημαίνει ότι κάποιοι ενδεχομένως αστυνομικοί και ενδεχομένως ο τότε Γενικός Εισαγγελέας προσπαθήσαν να φέρουν την κατάσταση έτσι ώστε να παρουσιαστεί ότι ήταν ψευδής η κατάθεση. Δεν ήταν θύμα η κοπέλα. Και αμέσως μόλις της αποσπάσαν την κατάθεση, που εν τέλει δεν ήταν θεληματική, ότι είπα ψέματα και ήταν ψευτική καταγγελία. Άρα παίχτηκαν τούτον που λέω. Άφησαν τους Ισραηλίτες να φύγουν, οι οποίοι θριαμβολογούσαν στα αεροδρόμια για την πουτάνα, συγγνώμη για την έκφραση, την Αγγλίδα. Αυτόν το πράγμα υποβόσκει σε ολόκληρη την αστυνομία. Αυτή η μάτσο κουλτούρα που κυκλοφορεί και στο συνδικαλισμό τους, ότι εμείς, η αστυνομία δεν δέρνεται, πρέπει να ξεπεραστεί. Η αστυνομία πρέπει να μάθει να σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πρέπει να μάθει να σέβεται τις γυναίκες που τολμούν να κάνουν το βήμα, να μπουν σε έναν αστυνομικό σταθμό να καταγγείλουν. Γιατί ξέρεις, Δημήτρη, εκάμα γραφεία βίας και πάει η γυναίκα εκεί να δώσει την κατάθεση της. Δεν μπορείς να φανταστείς, ή μπορείς να φανταστείς τι λέγεται στα γραφεία όταν κλείσει η πόρτα και φύγει το θέμα. Ξεκινούμε με το να δούμε αν ήταν που του έκαμε και έδερεν την. Ξεκινούμε με την καχυποψία απέναντι στο θύμα, ότι λέει ψέματα. Το ίδιο συμβαίνει. Ή είναι βιασμός έθελεντα. Ναι, αυτό είναι το πρώτο. Το τρόπος που εντείνετουν φταίει. Πολλές αποφάσεις του βιασμού παλαιότερες. Ο βιασμός είναι βιασμός. Πολλές αποφάσεις παλαιότερες της Κυπριακής Δημοκρατίας, που ελπίζω ότι ξεπεράστηκαν, ετώνιζαν το χρώμα των εσώρουχων που εφορούσε μια κοπέλα. Αν ήταν αλλοδαπή καλλιτέχνηδα, άρα δεν ήταν γνήσιο θύμα. Αν ήταν Κυπραία, ναι, ήταν η καλή κοπέλα, αντιμετώπιζε την κατανόηση της αστυνομίας ή του δικαστηρίου. Αν ήταν αλλοδαπή καλλιτέχνηδα, αν ήταν τουρίστρια, τραβούσαν τα. Ναι. Ποιος ήταν εισαγγελέας τότε? Νομίζω ήταν ο κ. Σαββίδης. Μιλούμε για το 19 και η απόφαση του Ανωτάτου το 22, που απάντησε στην κοπέλα, στο δικηγόρο της, ο οποίος είναι δικηγόρος ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Θα ήταν ενδιαφέρον να ρωτήσουμε αν είναι έρθει εδώ μια ημέρα ο κύριος Σαββίδης. Δεν νομίζω. Την περασμένη εβδομάδα είχαμε ενημερίδα. Δημήτρη, είχαμε ενημερίδα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου με την νομική σχολή για τη σεξουαλική βία και βιασμό, στην οποία ο κύριος Σαββίδης και ο Υπουργός Δικαιοσύνης ήταν καλεσμένοι για να έρθουν να χαιρετήσουν την ημερίδα. Είχαμε γύρω στα 100-130 άτομα, φοιτητές και δικηγόρους. Συνδιοργανώθηκε με τον Δικηγορικό Σύλλογο και δεν μπόρεσε να έρθει. Αυτή ήταν η αιτιολογία, ούτε ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ούτε ο Γενικός Εισαγγελέας. Πιστεύω εν ώψη και της απόφασης του ΕΔΑΔ, η οποία τους δυσκόλευε, γιατί αν έρθεις να χαιρετήσεις πρέπει να πεις και κάτι. Ότι εφάμε αυτόν το χαστούκι, αλλά θα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Ναι, πρώτα απ' όλα να δουν τα κανάλια για μια ούλα και τα μέσα ενημέρωσης, που το πρώτο που θα ρωτούσα θα ήταν και για την απόφαση του ΕΔΑΔ. Για να φτάσουμε στη βία, την έμφυλη, τη σωματική, τη φυσική βία, ξεκινούμε από τον σεξισμό. Έχουν ευθύνες και τα μέσα ενημέρωσης σε αυτήν την ιστορία με τη βία κατά των γυναικών. Για τη συγκεκριμένη απόφαση με την Αγγλίδα, με το ΕΔΑΔ. Κοιτάξτε, παρουσιάζαν το ότι τρομακτική τροπή στην υπόθεση της Αγγλίδας που κατήγγειλε βιασμό, παραδέχτηκε ότι ήταν ψευδής η καταγγελία. Δεν αντελήφθηκα ότι είχε τη στήριξη των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Δεν υπενήχθηκα ότι είχε τη στήριξη, αλλά μπορούσαν να διερευνήσουν και κάποιοι. Δεν υπήρχε αντίστοιχα όμως από την άλλη η διερευνητική δημοσιογραφία, το μα τι γίνεται εδώ. Όταν εκδόθηκε η απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου, ναι, η κοινωνία δικαιώθηκε, η Αγγλίδα, και αυτές ήταν οι συμπεριφορές. Μετά με την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου δεν κατάλαβα να απασχόλησε και πολύ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μα είναι αυτά που λείπουν από την κοινωνία μας, Δημήτρη. Είναι η παιδεία στις ανάγκες μιας σύγχρονης δημοκρατικής πολιτείας. Έτσι χτίζουμε μια νέα κουλτούρα. Ένα καταληκτικό ελεύθερο σχόλιο, ό,τι θες πες μας, πριν σε αποχαιρετήσουμε. Θέλω να πω ότι όλοι έχουμε ευθύνη. Όσοι έχεις εσύ που είσαι εδώ και κάνεις αυτά τα podcast, Δημήτρη, και μπράβο σου. Είναι πάρα πολύ ωραία και ενημερώνεις την κοινωνία.
Συμφωνώ ότι όλοι έχουμε ευθύνη. Την ίδια ευθύνη έχουμε όλοι ως ενεργοί πολίτες, από το μετερίζει του ο καθένας, είτε από το επάγγελμα του, είτε ως ενεργός πολίτης στα κοινωνικά κινήματα, να μεγαλώσουμε τις απαιτήσεις μας από το κράτος, να αρθρώσουμε πολιτικών λόγων διεκδίκησης λύσεων για να περιμένουμε καλύτερες μέρες. Ίσως έτσι βελτιωθεί και το πολιτικό σύστημα που είναι τα κόμματα. Σωστό. Αργεντούλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Έχουμε, δόξα τω Θεώ, φτάνουμε τις εκατοντάδες χιλιάδες σε προβολές. Να είστε καλά μέσα από τη ψυχή μου. Όσοι βλέπετε, μπείτε στον κόπο που δεν είναι κόπος ρε παιδιά, κάντε και ένα subscribe, εγγραφή στο κανάλι. Σύντομα θα σας ανακοινώσω και κάποια κλήρωση δώρων που θα έχουν δικαίωμα μόνο όσοι είναι ακόλουθοι, subscribers. Επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τους φίλους μας στις ηλεκτραγορές Ανδρέας Χαραλάμπους που συμπληρώνουν 45 χρόνια ζωής, σχεδόν μισό αιώνα, την GRP Job Market Limited που είναι η πύλη σας στην αγορά εργασίας, τη Mega Garden και την Petraland. Να είστε όλοι καλά, την αγάπη μου.